τι κάνετε απόγευμα Σαββάτου εδώ, τι καρδιές είναι αυτές, τι σούπερ μάρκετ, τρόφιμα, τι είναι αυτά. Ετοιμαζόμαστε, Δήμαρχε. Αύριο ξεκινάει η μεγάλη μέρα για να γίνουμε όλοι πιστωτικά και να δίνουμε κάρτες όποιοι θέλουν να γίνουν νονά για μία ημέρα. Για τα παιδιά των κοινωνικών μας δομών. Και άμα θέλω να γίνω νονός, Και νονός. άρα μπορώ και εγώ δηλαδή. Είτε μικρός είτε μεγάλος. Όποια ηλικία. Τι πρέπει να κάνω. Να έρθετε εδώ αύριο μετά τις 4 το μεσημέρι, να παίξουν τα παιδιά με δραστηριότητες πάρα πολλά τραγούδια χριστουγεννιάτικα και να πάρετε έναν φάκελο, ο οποίος μέσα θα αντιστοιχεί σε ένα παιδί των κοινωνικών μας δομών, θα δείτε το όνομά του και την ηλικία του, θα πάρετε ένα δώρο και θα μας το φέρετε εδώ μέχρι τις 23 Δεκεμβρίου, όπου θα μαζεύουμε τα δώρα για να τα δώσουμε. Και αυτά όλα τα τρόφιμα τι τα κάνετε. Ποντίκια είστε τα τρώτε. Παρακαλώ. Είναι καθόλου. Δεν τα τρώμε. Θα τα προσφέρουμε στο κοινωνικό καταβολείο, θα τα δώσουμε σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Είναι ένα θεσμό που το κάνουμε πάρα πολλά χρόνια. Βοηθάμε τους συνανθρώπους μας και παράλληλα έχουμε και πολλές δράσεις και κεράσματα για τα παιδιά που θα έρθουν αύριο. Ποιος θα φέρνει αυτά. Και κάθε μέρα. Ο καθένας μπορεί να φέρει ή οι σύλλογοι του. Οι δημότες, οι σύλλογοι του Φαλήρου, ο καθένας από εμάς μπορεί να φέρει και να προσφέρει από ένα κουτί μέχρι σακούλα ή και φορτηγό. Και παίρνει μια καρτούλα, μια κόκκινη καρδούλα και θα το στολίσει έξω στο δέντρο της αγάπης και της προσφοράς. Α, το συνεχίζετε αυτό δηλαδή. Δεν έχουμε σταματήσει, Δήμαρχε, από τότε που το ξεκινήσατε. Είμαστε εδώ και συνεχίζουμε. Πολύ χαίρομαι. Πολύ χαίρομαι για αυτήν την υπέροχη ομάδα των εθελοντών. Ελάτε λοιπόν στο Δημαρχείο. Αύριο 7 του μήνα θα ανάψει το δέντρο. Παράλληλα μπορείτε να γίνετε και εσείς νονοί, να πάρετε ένα φάκελο που αντιστοιχεί σε ένα δώρο, μικρό ή μεγάλο, για τα παιδιά των κοινωνικών δομών. Και μετά, με μια υπέροχη παράσταση, όλοι μαζί θα τραγουδήσουμε χριστουγεννιάτικα, κάλατα και παράλληλα θα κάνουμε την έναρξη των εορτών. Εορτών που είναι εορτές καρδιάς, εορτές οι οποίες φέρνουν την αγάπη και κάνουν καλύτερη την πόλη μας. Να κεράσουμε Δήμαρχε. Α, γλυκάκι βλέπω. Δικό μου αυτό. Και να σας πω και κάτι ακόμα ξεχάστηκα. Αύριο 7-12, 7,5 ώρα, λίγο πριν το άναμα, Ζήσης Ρούχος και τηγανιτές πατάτες. Για πολύ γέλιο μιλάμε. Συνεχίζουμε.